Παλιά τα είχατε. Ναι, παλιά ήμασταν ζευγάρι, ήμασταν 4 χρόνια μαζί. Η Σοφία, έχεις αγόρι εσύ? Έχω αγόρι, ναι. Ωραία, το αγόρι σου τι λέει? Εντάξει, δεν χάρηκε και πάρα πολύ, αλήθεια είναι. Αυτό έλειπε. Αλλά τι να κάνω. Ήθελα να έρθω. Και εσύ τι δουλειά έχεις εδώ? Κυνηγάω. Στην Αργεντινή έφτασε ο άνθρωπος για μια γυναίκα. Ναι, αλλά τι γυναίκα, μικρή στο μάτι, μεγάλη στο στρώμα. Σοφία! Δεν θα κερδίσω για μένα, για τη φουκαριάρα τη Σοφία που με βλέπει. Αχ, αγόρι μου, είσαι καλτρουιστής. Κολύμπα Σοφάκι γιατί ο άλλος έρχεται με την νίκη στο χέρι. Σοφία! Έλα, Σοφάκι. Τρέχα παιδί μου, σου λέω έρχεται. Το παιδί ξέρει ότι η Σοφία έχει δεσμό. Τώρα θα το μάθει μια και καλή. Πάρ' τη μιλιά από το δεσμό. Σοφία! Έλα βρε παιδί μου, μπαλάκια είναι και εσύ, μην κάνεις έτσι. Χάρο, μπράβο Έλα, Σοφάκι. αυτό είναι. Μπράβο. Α, Να το δούμε άλλη μία, ναι. Κοίταξε τι ωραία που πέφτει, Κοριτσάρα μας. Αυτός θα χάσει από τις ορμές του, αγόρι μου. Τι είπε? Τσιρίδα. Μπράβο Σοφάκι. Πέρα στην πορτούλα. Θες τελικά τη Σοφία, έτσι? Εντάξει. Σοφία! Αυτό το παιδί δεν κρατιέται, έχει ορμές. Τον είδες? Νάτος. Άντε σβήσε τις ορμές σου, αγόρι μου, στην πισινούλα. Όπα. The Jesus. Τι έχουμε παιδιά εδώ? Τα μπαλέτα. Έχω δίπλα μου την Κατερίνα Θεοδωροπούλου, μια γλυκύτατη κοπέλα. Κατερίνα, τι κάνεις? Καλά, μια χαρά. Πώς αποφάσισες να συμμετάσχεις σε αυτό το παιχνίδι? Η τρέλα δεν πάει στα βουνά, έρχεται μόνο σε μένα. Όχι φίλε, αυτό πόνεσε. Αυτό πόνεσε πολύ όμως. Προσέξτε με τι στυλ προσγειώνεται ακριβώς. Η Εύη Στάβερη. Να σε ρωτήσω κάτι, η καταγωγή σου από πού είναι? Είμαι η μισή πόντια Φαίνεται ότι είσαι πόντια. Κρατήσου Χριστιανή μου από κάπου. και η μισή κεφαλονίτισσα. Όπα.